Ένας από τους πιο μαγευτικούς προορισμούς της Αχαΐας είναι ο Ελαιώνας Αιγείου. Η φύση έχει δώσει απλόχερα την ομορφιά σε όλο της το μεγαλείο. Πεντακάθαρα νερά, υπέροχες παραλίες, πράσινο. Οι καλοσυνάτοι κάτοικοι είναι έτοιμοι να σε ξεναγήσουν και να σε φιλοξενήσουν ανά πάσα στιγμή. Η καλύτερη διαδρομή στον Ελαιώνα είναι από την παραλία του Ελαιώνα έως το Διακοπτό, πολυδιαφημισμένο για το τρενάκι του Οδοντοτού. Ξεκινώντας το περίπατό μας, διαπιστώσαμε πως λείπουν αυτονόητες υποδομές και συντήρηση στο περιβάλλοντα χώρο. Σπασμένες λάμπες φωτισμού, ακατάλληλοι δρόμοι και διαβάσεις, αμάζευτα σκουπίδια δημοτικών κάδων. Συνεχίζοντας τη διαδρομή μας, συναντάμε έναν ξεροπόταμο, όπου δυστυχώς ήταν αδύνατο να τον προσπεράσουμε. Απλά δεν υπάρχει διέλευση ούτε γέφυρα. Η διαδρομή τελείωνε εκεί, εκτός κι αν κολυμπούσαμε διαμέσω θαλάσσης, προσπερνώντας το μέρος του ποταμού. Δήμος Αιγείου, τι κάνει για όλα αυτά? Τίποτα. Ανύπαρκτος. Αδιάφορος. Τα συμπεράσματα δικά σας.